Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Νεαπόλεως και Σταυροπόλεως και αγαπητέ εν Χριστώ αδελφέ κύριε Βαρνάβα, σεβασμιότατε κύριε Δήμαρχε, κύριε Δημοτική Σύμβουλοι και λοιποί αγαπητοί αδελφοί, ομολογουμένως είμαστε ενθουσιασμένοι από την εκδήλωση την απόψινή, που για μένα ήταν ένα ξάφνιασμα. Και θα θέλαμε να πούμε όλοι μαζί, με τους σεβασμιότατους αδελφούς και τη λοιπή συνοδεία, ένα θερμό ευχαριστώ. Σεβασμιότατε Άγιε Νεαπόλεως, έχετε αρκετά χαρίσματα. Σας τόλισε ο Θεός με αυτά. Αλλά το μεγάλο χάρισμα είναι ότι καταφέρνετε να οδηγείτε από έκπληξη σε έκπληξη και από χαρά σε χαρά. Ομολογουμένως, τα υπηρεσιακά θέματα μας έχουν υποχρεώσει, και το κάνουμε αυτό με πολύ χαρά, να βρισκόμαστε σε αυτήν εδώ την περιοχή και ιδιαίτερα στη Μητρόπολη σας, γιατί δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από την αγάπη σας και την προθυμία να μας φιλοξενείτε. Αυτό έγινε λοιπόν και σήμερα. Άλλοτε πήγαμε σε άλλες περιοχές. Άλλοτε επισκεφτήκαμε άλλους τρόπους εργασίας σας. Όλα αυτά τα σημεία που επισκεφτήκαμε, μαζί με αυτό το χώρο εδώ της ενορίας, την κατακόμβη που είπατε και τις εκδηλώσεις που γίνονται εδώ πέρα, δίνουν μια εικόνα της μεγάλης και πλούσιας διακονίας σας. Πρόσεξα με πολύ προσοχή και τα τραγούδια των παιδιών. Πρόσεξα με πολύ προσοχή τις σκέψεις του κυρίου Δημάρχου. Πρόσεξα με πολύ προσοχή τη δική σας την ομιλία. Δεν θα μπορούσα να προσθέσω πολλά πράγματα, απλώς να υπογραμμίσω μερικά σημεία. Παρουσιάσατε τις δυσκολίες της περιοχής σε συνέχεια των λόγων του κ. Δημάρχου, αφού τόσοι άνθρωποι ήρθαν εδώ σε αυτό το χώρο για να βρουν δουλειά, να εργαστούν, έφτιαξαν τον οικοκυριό τους και ορίστε τώρα βρισκόμαστε σε μια κρίση. Αλλά αυτό δεν γίνεται, κύριε Δήμαρχε, και σεβασμιότατε μόνο σε αυτή την περιοχή. Δυστυχώς, όλη η Ελλάδα βρίσκεται κάτω από αυτή την κατάσταση. Δεν θα ήθελα να περιγράψω εγώ σκηνές, τις ζείτε κάθε μέρα. Τις ζει όμως περισσότερο η Εκκλησία μας, γιατί και σαν ιεραρχία, και σαν ιερείς, αλλά και σαν λαός του Θεού, έχει καταλάβει ότι αυτές οι δύσκολες ώρες, όπως μας έχει μάθει η ιστορία, είναι ενωμένοι να αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες και ο ένας να βοηθάει στην πορεία του τον συνάνθρωπό του, τον αδελφό του. Υπάρχει ένα ωραίος στίχος από την Παράκληση, όταν το άτομο βρίσκεται, το πρόσωπο βρίσκεται σε αδιέξοδο, όταν η οικογένεια έχει προβλήματα, είτε οικονομικά, είτε θέματα υγείας, είτε άλλα προβλήματα, και βλέπει γύρω το χάος. Αισθάνεται ότι τα πόδια του, κανένας αισθάνεται, να τρέμουν. Απλώνει τα χέρια του και δεν ξέρει πού να στηριχτεί. Τότε ξεπηδάει αυτή η προσευχή μέσα από την καρδιά του. Προς τα πού να καταφύγουμε, πού να ζητήσουμε βοήθεια, και τότε προβάλλει μέσα σε αυτή την κατάσταση το πρόσωπο της Παναγίας μας. Για δείτε που την τοποθέτησε ο λαός μας στη Κόγχη. Η Κόγχη αρχιτεκτονικά είναι ένας συμβολικός χώρος. Έχουμε τον Τρούλο που συμβολίζει τον ουρανό, τον Παντοκράτορα. Έχουμε τον Άπεθο που συμβολίζει τη γη που πατάμε.
Και γύρω-γύρω είναι οι αγιογραφίες. Αν ρίξετε μια ματιά, θα δείτε από το Παντοκράτορα κατεβαίνουμε στις σκηνές της ζωής του Κυρίου μας, παρακολουθούμε τα θαύματα, έχουμε τους μάρτυρες και τους Αγίους που καταλήγουν προς τα κάτω, για να είναι πιο κοντά μας. Πατάνε και αυτή στη γη. Υπήρξαν άνθρωποι και γι' αυτό έχουμε μια θέση όλοι μέσα στην Εκκλησία. Και η Παναγία που είναι? Είναι στη κόχη, δηλαδή στο αρχιτεκτονικό εκείνο μέρος που ενώνει τον ουρανό με τη γη. Μεσητεύει για αυτούς που είναι στη γη, στον ουρανό. Γι' αυτό και τη λέμε μεσήτρια. Έτσι λοιπόν σε αυτές τις δύσκολες ώρες δεν έχουμε πού να καταφύγουμε και προστρέχουμε σε εκείνη. Και δεν είναι καλλιτεχνική αυτή η εκδήλωση, η αισθητική διέκφραση ότι τα χέρια της είναι ανοιγμένα. Είναι η αγκαλιά. Είναι αυτή που μας περιμένει και μας γλυκαίνει τη ζωή και μας παρηγορεί και μας δίνει κουράγιο. Και η Εκκλησία από εκεί παίρνει παράδειγμα, τη διδάσκουσα Εκκλησία, και σε αυτές τις δύσκολες ώρες δεν είναι η βοήθεια που κάνει, τα συσίτια, όλα αυτά. Και αυτά είναι μέσα στη ζωή της Εκκλησίας. Αλλά το πιο πρώτο είναι το στήριγμα της ψυχής. Το κουράγιο. Αν στηρίξουμε την ψυχή του ανθρώπου και του δώσουμε κουράγιο, έχουμε ξεπεράσει τη μισή δυσκολία. Προς τα πού λοιπόν να καταφύγουμε? Μας το είπανε τα παιδιά μέσα στα τραγούδια τους. Προς τον ουρανό, προς τον Χριστό. Θέλετε όλοι οι στίχοι, τα κείμενα, είναι ένα άνοιγμα. Γι' αυτό και είναι αισιόδοξο το κλίμα. Γιατί είναι και παιδιά, και αλίμονο σε αυτή την ηλικία, να μην μας βοηθούσαν εμάς τους μεγαλύτερους με τα αισιόδοξα βιώματά τους. Τους ευχαριστούμε λοιπόν πάρα πολύ. Τους ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας και τους επευλογούμε να συνεχίσουν με αυτόν τον τρόπο να αγωνίζονται για να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες της ζωής. Τώρα όμως με προκαλέσατε και ως Ερασμιότατος και ο κύριος Δήμαρχος να παρακαλέσουμε τον Θεό να μας φωτίζει και εμάς, τους επισκόπους, τους κληρικούς, το Ιερατείο, τους πολιτικούς μας και το λαό μας, ώστε μέσα από ένα φώτισμα θεϊκό να μπορούμε να σταθούμε όρθιοι. Αυτό είναι ευχή, κύριε Δήμαρχε, και το κάνουμε κάθε μέρα. Αλλά πρέπει να είμαστε και ρεαλιστές. Τα πράγματα είναι δύσκολα και θα πρέπει να το αποφασίσουμε ότι θα αγωνιστούμε μέσα στις δυσκολίες, όπως πολύ ωραία παραδείγματα μας είπε ο Σεβασμιότατος για τους Έλληνες μπροστά από εμάς τους πατέρες μας και ιδιαίτερα αυτής εδώ της περιοχής. Και ο ρεαλισμός μας λέει από τις συνθήκες που υπάρχουν σήμερα, έκλεισε ένας κύκλος. Ανοίγει ένας νέος κύκλος. Και ο νέος κύκλος μας λέει ότι αν δεν υπάρχει αλλαγή πλεύσεως, αν δεν υπάρχουν τρόποι που να εμποδίσουν τις περαιτέρω εκτροπές, έχει κλείσει για μας το κεφάλαιο που λέγεται Ευρωπαϊκός Χώρος. Και να δώσω εξηγήσεις, αν θέλετε, κατά τις απόψεις μου. Δεν είμαι πολιτικός, αλλά μπορώ να καυχηθώ ότι έχω διαβάσει ιστορία. Πώς δημιουργήθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση, η ΟΚ που λέγαμε, πώς τη σκέφτηκαν αυτοί που την δημιούργησαν και τι ήθελαν να κάνουν? Αξίζει ο τόπος να δούμε τις σκέψεις τους, να δούμε τα κείμενά τους. Είπαν ότι αρκετά κουράστηκε αυτός ο κόσμος με τις διαιρέσεις. Αρκετή αδικία και πόνος εξαπλώθηκε και αυτοί που είχαν την δύναμη κατεπάτησαν τους μικρούς, τους λαιλάτισαν. Επομένως πρέπει να κάνουμε έναν οργανισμό που όλοι μαζί ενωμένοι
να στηρίξουμε την αγάπη, την αλληλεγγύη, τη βοήθεια των φτωχοτέρων. Και ποιος ο χώρος που θα μας εμπνέει, μα τι, ο πυλώνας ο βασικότερος, που στήριξε αυτόν τον τόπο και την Ευρώπη, ιστορία της, εμάς, είναι ο χριστιανισμός. Και ξεκίνησε αυτή η προσπάθεια. Αλλά δεν άρχισαν να φανούν οι εκτροπές. Όταν θέλησε η Ευρωπαϊκή Ένωση να φτιάξει το Σύνταγμα το Ευρωπαϊκό, που εμποδίστηκαν. Έχουμε Θεό ή δεν έχουμε Θεό. Βοήθησε ο χριστιανισμός, είναι πυλώνας του Ευρωπαϊκού Πνεύματος κλπ. Εδώ βρήκαν αντιστάσεις. Είναι πάντοτε τα υπόγεια ρεύματα που πολεμάνε αυτό το πνεύμα του χριστιανισμού. Και έτσι το Σύνταγμα ακόμα δεν έγινε της Ευρώπης, διότι δεν χρειάζεται ο Χριστός και ο Θεός. Αλλά όμως έχει αποδειχθεί πλέον ότι εκεί που δεν χρειάζεται ο Θεός, όλα επιτρέπονται. Και η κλεψιά και η εκμετάλλευση και ο ευτελισμός του ανθρωπίνου προσώπου και όλα εκείνα τα οποία ζούμε σήμερα. Και διερωτώ με άραγε, αν ήταν ζωντανοί αυτοί που σκέφτηκαν να φτιάξουν την Ευρωπαϊκή Ένωση και έβλεπαν το πώς ξεκινήσαμε και πού φτάσαμε, θα ήταν ευχαριστημένοι. Και αν μάλιστα είχαν τη δυνατότητα, όπως εμείς μπορούμε να διαβάσουμε, ότι θα είναι χειρότερα τα πράγματα, θα χειροτερέψουν. Και επομένως, όταν οι άνθρωποι λατρεύουν τα είδωλα, και τώρα όλα αυτοί οι αριθμοί δεν ακούμε για τίποτα άλλο, για αριθμούς ακούμε, και λατρεύουν αυτά τα είδωλα, έρχονται τα συμπεράσματα. Και για να μην σας κουράζω, εάν δεν υπάρξει στροφή προς τις ρίζες αυτές που έγινε η Ευρώπη, δεν ξέρω πολλά πράγματα πολιτικά, αλλά από αυτή τη θέση σας λέω, βάλτε τέλος στο θέμα Ευρωπαϊκή Ένωση. Και επομένως, να κάτι παρήγορο που βγήκε απόψε. Ότι τα νέα παιδιά το κατάλαβαν αυτό το πράγμα. Αλλά δεν είναι μόνο τα νέα παιδιά. Και γενικότερα, ακούτε ποτέ από τους πολιτικούς μας, από τους ιεράφτες, από όλους μας, να γίνεται λόγος για παγκοσμιοποίηση πλέον? Όλοι λέγαμε για την παγκοσμιοποίηση. Λέτε και ήταν ο γιατρός που θα θεραπεύσει όλα τα πράγματα. Ποιος μιλάει σήμερα με αυτόν τον ενθουσιασμό για την παγκοσμιοποίηση και τα καλά και τα αγαθά που μας έφερε? Όχι. Αντιθέτως, ξυπνάνε οι ρίζες, οι πατριωτικές και οι εθνικές. Αυτό που προσπαθήσαν όλα αυτά τα χρόνια να τα διαλύσουν σε αυτόν τον τόπο. Να σβήσουμε την ιστορία, να την ξαναγράψουμε. Ότι στη Μικρά Ασία οι σφαγιασμένοι στη Νέα Σμύρνη, τα αίματά τους έτρεχαν ποτάμι στη θάλασσα και η ιστορία μας να λέει ότι στριμώγονταν οι άνθρωποι αυτοί. Δεν σκεφτόταν ένα στο λεωφορείο για να φύγουν να πάνε πιο πέρα. Η γλώσσα μας που κατήλυσε από χιλιάδες λέξεις, 700 λέξεις χρησιμοποιούν τα παιδιά σήμερα και εμείς. Είναι η φτωχιά γλώσσα. Ποιοι την έκαναν? Όλοι μας. Τα παιδιά μας, όσοι έχετε παιδιά, για δείτε στην έκτη τάξη, στην τελευταία τάξη και στην πρώτη τελευταία, πόσοι παρακολουθούν μαθήματα? Αυτοί που θέλουν να σπουδάσουν, λίγο πάνε στο σχολείο για τις απουσίες, το άλλο στο σπίτι. Ο δάσκαλος πελάτης, εμείς πελάτες του δασκάλου, του καθηγητού, και τα μαθήματα γίνονται όλα φροντιστηριακά. Και αυτός ο οποίος δεν έχει την δύναμη, για ποια δημοκρατία μιλάμε και για ανθρώπινα δικαιώματα? Αυτός που μπορεί να πληρώσει το φροντιστήριο, μπορεί με πιο άνεση να πάει στις εξετάσεις. Αυτός όμως που δεν έχει τη δυνατότητα, ούτε το φροντιστήριο, ούτε τις συνθήκες, πώς θα μπορέσει να ανταγωνιστεί τον άλλον? Ποια είναι λοιπόν η ισότητα που μας έφερε η Ευρώπη? Τι είναι εκείνο που μας υπόσχεται
όταν το βλέπουμε συνότερα συνέχεια και χειροτερεύει. Αν δεν αλλάξει λοιπόν αυτή η νοοτροπία και δεν ξαναγυρίσουμε σε αυτό που ξεκινήσαμε, από μόνο του θα διαλυθεί, από μόνος του θα διαλυθεί αυτός ο φορέας. Διότι δεν έχει σημασία τι θα πει ο Αρχιεπίσκοπος ότι είναι καλή ένωση ή η πολιτική ή ο δήμαρχος. Τα πράγματα, η πείνα και η φτώχεια αυτών των ανθρώπων θα αντιδράσουν με αυτόν τον τρόπο και θα πούνε δεν σας χρειαζόμαστε. Βρισκόμαστε λοιπόν σε ένα καινούριο ανοίγμα, αλλά πρέπει κάπου να στηριχτούμε. Και αυτό είναι η Παναγία μας, αυτό είναι η Εκκλησία μας και αν θέλετε αυτές είναι οι παραδόσεις μας. Η γλώσσα παραδείγματος, αν σας κουράζω, δηλαδή δεν είναι ούτε και άλλη φορά ευκαιρία. Δεν είναι θέμα κανενός. Τον αντίο θα έλεγα είναι θέμα της Εκκλησίας η γλώσσα. Και δεν μπορεί να μας τη χαλάσει κανείς αυτή τη γλώσσα. Την ιστορία δεν μπορεί να μας τη διαστρέψει κανείς. Γιατί σε αυτό το χώρο της Μακεδονίας και σε όλη την Ελλάδα χύθηκαν πολλά αίματα. Μπροστά από λίγο καιρό περιοδεύοντας τη Μακεδονία, εφάβμασα και καμάρωσα αυτό το λαό της Δυτικής Μακεδονίας που επισκέφθηκα. Δεν μπορεί κανείς να έρθει και να μας πει γράφτε πάλι την ιστορία από την αρχή, θα πούμε τους Κουλτουριάδες. Γιατί η ιστορία πρέπει να γραφτεί πάλι με έναν καινούριο τρόπο και να μην περιλαμβάνουμε αυτά τα γεγονότα των βασανιστήριων των αυτών κλπ. Γιατί χαλάει η φιλία η σύγχρονη. Και προκειμένου να κάνουμε σύγχρονη φιλία με τους γείτονες, αυτή την ιστορία να την αλλάξουμε. Δεν χρειάζεται να ακούγεται. Δεν θέλω λοιπόν να σας κουράσω περισσότερο. Φαίνεται όμως εκ των πραγμάτων, να κάνετε ψευστό, ότι το κεφάλαιο αυτό κλείνει σιγά σιγά, εάν δεν υπάρξει μετάνοια και μεταστροφή. Και επομένως πρέπει μόνοι μας να αγωνιστούμε. Δεν θέλουμε τους εταίρους, τους οποιουσδήποτε έρθουν να μας βοηθήσουν, τους χρειαζόμαστε. Πάντοτε είναι αυτό, ο ένας χρειάζεται τον άλλο. Αλλά πάνω απ' όλα είναι η αξιοπρέπειά μας. Είναι η ιστορία μας, είναι ο πολιτισμός μας. Δεν πουλάμε την Ακρόπολη ή οτιδήποτε άλλο για να αποκτήσουμε ψωμί να φάμε. Όχι. Θα βρούμε τον τρόπο να ζήσουμε και θα κρατήσουμε την Ακρόπολη, διότι είναι το σύμβολο της ζωής μας και του πολιτισμού μας. Βλέπετε λοιπόν αυτή η μικρή εκδήλωση των παιδιών και κυρίως τα λόγια με τα οποία απευθύνθηκαν, η μουσική δεν την καταλαβαίνω. Τα λόγια όμως τα κατάλαβα. Τι σημαίνει? Μια στροφή. Επομένως, ερωτημιότητες, σας ευχαριστούμε, γιατί θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι οάσεις. Σε μια εποχή τόσο δύσκολη, να υπάρχουν νέα παιδιά που αγωνίζονται να βρουν δουλειά, έχουν τόσα προβλήματα, να έρχονται να λένε σε εμάς που τους χαλάσαμε τη ζωή. Και τώρα να το παραδεχτούμε ότι εμείς οι μεγάλοι, είτε ιερείς, είτε επίσκοποι, είτε δήμαρχοι, είτε πολιτικοί βουλευτές κλπ., τη χαλάσαμε τη ζωή των παιδιών μας. Εμείς θα την παραδώσουμε και κάθε παιδί που θα γεννιέται θα πρέπει να ξέρει με το άνοιγμα των ματιών του ότι παραλαμβάνει και μια επιταγή 70.000 ευρώ χρέος που πρέπει να το εξοφλήσει κατά τη διάρκεια της ζωής του. Αποτύχανε? Δεν θα το έλεγα αποτύχανε. Δεν προσέξαμε. Αυτό πρέπει να το δούμε τώρα περισσότερο. Όταν λέει ο Κύριος και ο Άγιος Ιωάννης ο Βαπτιστής μετανοείται, μετάνοια, δεν εννοεί απλώς το σχήμα της μετάνοιας. Χρειάζεται και αυτό, είναι και αυτό μες στην πρακτική της Εκκλησίας. Τι χρειάζεται? Μετανιώνω σημαίνει να αλλάζω μυαλό. Να αλλάξουμε μυαλό. Να αλλάξουμε εσωτερική ζωή. Και όταν αυτά αλλάξουν, αλλάζουν και τα έξω. Έχουμε πείρα. Και για όλους που μας μιλάνε και μας λένε για αλλαγές και τέτοια πράγματα, μην πιστεύετε απολύτως τίποτα. Αν ο άνθρωπος δεν αλλάξει εσωτερικά, είναι όλα χαμένα. Γιατί είναι άρρωστος. Και ο άρρωστος άνθρωπος αρρωσταίνει και τους θεσμούς. Ο καλύτερος νόμος να γίνει. Η καλύτερη απόφαση. Άμα δεν έχουμε τους ανθρώπους, τα πρόσωπα, τα ιερά,
που να σέβονται τον άλλο, να σέβονται αυτά που αποφασίζουν, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Σας κούρασα. Αν όμως ήταν μια ευκαιρία και χαρά και ευχαριστώ τον Σεβασμιότατο που μας έδωσε αυτή την όμορφη έκπληξη, αυτή την όμορφη γιορτή, να ακούσουμε τα παιδιά και να κάνουμε αυτές τις σκέψεις, οι οποίες είναι σκέψεις στοχαστικές. Δεν ξέρω πόσο ανταποκρίνονται στην αλήθεια. Αλλά σαν σκέψεις τέτοιες, τις κρίνω απαραίτητες να τις βάλουμε βαθιά μας, να τις παιδέψουμε, να αποφασίσουμε, πάντοτε με το πλαίσιο, δεν μας πιάνει πανικός, γιατί ζήσαμε χειρότερα πράγματα. Δεν νικιόμαστε. Και ότι η νίκη θα είναι δική μας. Θα ξεπεραστούν οι δυσκολίες, όσες και να έρθουν, και όποιες και να έρθουν, θα ταλαιπωρηθούμε περισσότερο. Αλλά αν όχι εμείς, εγώ που είμαι μεγάλος, τα παιδιά οι νεότεροι, θα είναι πάλι εδώ να τραγουδούν και να λένε δόξα τω Θεώ, πέρασαν και αυτά και μπορούμε να προχωρήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.